Βγάλε, έλα, βγάλε. Περίμενε. Έλα, να. Περίμενε, έλα, να βγάλω κι εγώ. Ο Βασίλης και προσπαθούν να κάνουν. Πες να το βρήκα. Ρε μαλάκα και πάνω μου έρχονται. Βρήκα μαλάκα. Το βάλα μέσα στην τρύπα. Για μου την τρύπα σου. Το βρήκες ρε. Μαλάκα μου, τι έγινε. Τώρα δεν βιδώνω καθόλου το πας. Άρα το γάμο. Δεν ξέρω και πού είναι ο γενικός μου μαλάκα. Μαλάκα θα κατουρηθώ. Μαλάκα κατουρηθώ. Με φύγε κατουρηθώ, μαλάκα δεν μπορώ. Κάτσε λίγο. Μπάντας. Η μαλακία όμως γιατί δεν κλείνει τώρα. Μαλάκα θα κάνει κανένα μπαμ το σβού. Κλίνικο. Κρύο. Και να σκάσει μην το έργανες πατέρας μου. Λες μας γαμίσει. Οπότε τελείωνε, να μην μας σκάσει. Δεν κλείνει τώρα. Κολόπικο. Δεν είναι ο πατέρας σου αυτός, Δεν κάνεις ρε μαλάκα τώρα. Πατέρας σου. Τώρα δεν κλείνει. Ωραία. Όχι ρε πούστη. Θα το άστιχα λέμε αυτό. Τώρα ξεσχίσει. Το άλλο. Τώρα πάω κάτω, μου το πετάς και το αφήνω εκεί στα χόρτα, στα γρατσίδια. Δεν είναι δουλειά αυτή. Δεν γίνεται αλλιώς ρε μαλάκα. Μέχρι να έρθει ο πατέρας σου, ξέρω εγώ. Άμα δεν έρθει σήμερα ο πατέρας μου θα βρει σε 2 μέρες. Όμπο. Μαλάκα με κοιτάνε τον κόλλο. Δεν σταματάει ρε το πούστικο. Έλα. Έλα. Κάτσε και έκανε μια μαλακιά ο Μάριος τώρα και έχουμε γίνει σκατά και οι δύο. Χάλασε μια βρύση και ήρθε όλο το νερό πάνω μας. Ωραία, θα έρθουμε από εκεί σε κάνα μισάρο. Άντε φυλάκια. Μαλάκας που είσαι. Τώρα κάνεις βούρες ρε μαλάκα. Το κλείνω.